Δεν μου λες, μικρή, τι δουλειά έχεις εσύ μες τη νύχτα μόνη στους δρόμους, Ψάχνω τους γονείς μου. Τους έχασα. Τους έχασες. Σε ένα κόσμο σκληρό που με τρομάζει, κυνηγάω τη χαρά στα σκοτεινά. Το όποιο πλησιάζει, ο ήλιος χαράζει και διώχνει το χθες. Συνέλαβα το δραπέζι. Εσύ μικρή, δεν ξέρω να πούς που το έσκασε αυτή τη τόσο καλή κυρία. Δεν είναι καλό. Άτακτα, άκαρδα, άχρηστα μικρά κοριτσάκια. Το ξέρεις ότι με αυτό που έκανα θα μπορούσε να χάσει τη δουλειά μου, θα μπορούσε να έρθει να μου κάνει έλεγχο η Επιτροπή Ορφανοτροφίων. Δεν θα περάσει έτσι αυτό. Σου ελκύζομαι στην ομορφιά μου. Miss Hannigan, ο κύριος Warbucks θέλει να φιλοξενήσει για τις διακοπές των Χριστουγέννων στο σπίτι του ένα ορφανό. Ορφανό. Ναι, ένα ορφανό κοριτσάκι. Θέλω την Άννη. Πάτε την Άννη. Τι χαρά! Θέλω να σας γνωρίσω την Άννη. Θα μείνει μαζί μας για τις διακοπές των Χριστουγέννων. Είναι η Άννη, κύριε. Το ορφανό που θα περάσει μαζί μας στις διακοπές των Χριστουγέννων. Άκουσε, Άννη, απόψε θα πας στο Ρόξι, το μεγαλύτερο κινηματογράφο της Νέας Υόρκης. Μετά θα πας σε ένα τεράστιο παγωτό και η βραδιά θα κλείσει με μια υπέροχη βόλτα στο Central Park με τη λιμουζίνα. Τι λες? Θέλεις να πάρουμε popcorn? Έχω να φάω popcorn από... Ο κύριος Warbucks είναι τόσο γοητευμένος και ενθουσιασμένος με την Άννη μας που θέλει να την υιοθετήσει. Θέλετε να πείτε ότι η Άννη θα είναι κόρη εκατομμυριούχου. Όχι βέβαια. Λέω Η Άννη θα γίνει κόρη δισεκατομμυριούχου. Το μόνο πράγμα που θέλω, το μόνο πράγμα που ελπίζω στον κόσμο είναι να ξαναβρω τους γονείς μου. Θα τους βρουν Άννη, μην κλαις. Προσφέρω μια επιταγή $50,000 σε όποιους μπορέσουν να δείξουν πως είναι οι γονείς της Άννη. Να προχωράς, να αγαπάς και τα στραβά, πάντα προσπερνάς, πάντα πονών, χαμογελάς. Τσακώνουμε τα φράγκα, αρπάζουμε τη μικρή. Τι θα κάνουμε την Άννη μετά.